λόγια να βρω, Παναγιά, για να σε μεγαλύνω. Γιατί όταν βλέπω το σταυρό ποτάμια δάκρυα χύνω και σκέφτομαι τα δάκρυα που εσύ θα κάνες τότες όταν σου σταύρωναν το γιο άπονοι στρατιώτες. Πώς τον κοιτούσες, μάνα μου, αυτό για πες μου μόνο. Κάθε καρφί που του βάζαν σι ένιωθες τον πόνο. Άντεχε η καρδούλα σου την πίκρα, την οδύνη, αφού κι εγώ σουν ζωντανή του πόνου το καμίνι. Δεν λιγονώσουν, Παναγιά, και δεν λιποθυμούσες του γιού σου το μαρτύριο, για πες μου πως το ζούσες. Μα ποιο ανθρώπινο μυαλό μπορούσε να συλλάβει, αφού ποιος σταυρωνότανε δεν είχε καταλάβει. Θαρόλη πίκρα της ζωής πάνω σου συγκεντρώθη. Τρύπεις όλα τα σπλάχνα σου με πυρωμένη λόγχη, λόγχη με δηλητήριο που άναβει αδικία του κόσμου και του σατανά όλη μαζί η κακία. Σε ποιον? Αυτόν που γέννησες όλους για να μας σώσει και με αιώνιες χαρές όλους να χαριτώσει. Σε αυτόν που τόσο αγάπησε κάθε άνθρωπο χώρια και εμείς μόνο του δώσαμε πίκρες και στεναχώρια και ύβρις και κατακραυγές και τόση αμαρτία, και αυτός έδινε απάντηση με θάνατου θυσία. Και εσύ άντεχες όρθια με δάκρυα παγωμένα, δάκρυα που φέραν σεισμό και όλα θα ήταν χαμένα αν δεν το κράταγε αυτός του κόσμου το τιμόνι. Με νόμο την αγάπη του όλα θα ήταν σκόνη. Λίγο το ήθελε η γη, αφού οι πέτρες σε φωνάζαν. Άνοιξαν τάφοι και οι φωνές των πεθαμένων κράζαν ότι εκείνος το σταυρό είναι ο Θεός του κόσμου, είναι το φως και η ζωή, είναι ο δημιουργός μου. Αλίμονό μας, Παναγιά, τι θα απολογηθούμε? Τη φετινή Σαρακοστή μόνο ας ευχηθούμε, να καταλάβουμε όλοι μας πως η αγάπη μόνο αξίζει, και αυτή η θυσία του Χριστού σ' όλους μας να θυμίζει πως είμαστε περαστικοί. Στόχος μας είναι άλλος, είναι η αθάνατη ζωή και του ουρανού